Πόση καλοσύνη γύρω μου κι εντός, από του παντός τη μεγαλοσύνη. Μάρκα με προσμένη, μ' ανοιχτό πανί, οι 7 ουρανοί πάνω μ' ανοιγμένοι. Yeah!
Παίξε μια σονάτα, κάποια σονάτα να μείνει για τα καμένα νιάτα. Παράξενα πως με κοιτούν τα άστρα τούτο το βράδυ, μια ματωμένη σέρνεται σελήνη στο σκοτάδι. Είναι τόσο μακρινά τα ωραία αισθήματα μου, παίξε μου εδώ στα σκότεινα, κοντά, πολύ κοντά μου. Πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά να θυμάστε το πρωί μας με το πολύ όμορφο τραγουδάκι ο μονογωμένος μας είπε, μας συνεκίνησε λιγάκι. Επειδή όμως είπαμε ότι εδώ πρέπει να ξεχάσουμε κάθε έννοια, κάθε στραχωριά, κάθε σκοτούρα, κάθε λύπη, κάθε θλίψη και να γελάσουμε, γι' αυτό βρίσκω την ευκαιρία να σας πω ένα ανεκδοτάκι. Μία μέρα ο Γάλλος γιατρός Κεμπέν συνήθισε στο φουαγέ του θεάτρου το διάσημο κωμικό Κοκλέ. Πανευτυχής, γεμώτος χαρά που θα είχε επιτέλους την ευκαιρία να σφίξει από κοντά το χέρι του διάσημου αυτού κωμικού, τον πλησιάζει και του λέει: Λοιπόν, Κοκλέν, τι κάνετε, πώς είστε, υγεία σας καλά? Και ο Κοκλέν, ετοιμόλογος πάντα πως ήτανε, γυρίζει, τον κοιτάζει καλά-καλά και του λέει: Γιατρέ μου, σας ζητώ 1000 συγγνώμη, αλλά η υγεία μου είναι θαυμάσια. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, η μεγάλη μας έκπληξη. 2, 3, 4. Ήρθε ο καιρός στο ουρανό σαν τροβατόρε αλλοτινός, θλιμμένος φόρεσε ξανά τη σκοτεινή του Μπέρτα και παίζει ατέρμονα σολίστ μια κάποια σύνθεση του Λίστ. Ο βιρτουόζος ο άνεμος στα βράδινα κονσέρτα κι ήρθε ο καιρός που αναργεί σαν μια τρεμή μαρμαριγή. Τα στο φως των λαμπιονιών μες στα νερά του δρόμου κι ακούν στο δέντρο τα κλαδιά.